8 Μαΐου 2025. Η πρώτη μέρα που στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα εορταστεί η πιο γελία ίσως γιορτή που δημιουργήθηκε ποτέ στην ιστορία των παγκοσμίων εορτολογίων, η μέρα της νίκης των Ηνωμένων Πολιτειών. Προφανώς ο κύριος Τραμπ ζήλεψε την 9η Μαΐου, την ημέρα των θριάμβου των Σοβιετικών στρατευμάτων της απελευθέρωσης, όταν μπήκα μέσα στο Βερολίνο και θέλασε να δημιουργήσει κάτι ανάλογο, προσπαθώντας να δημιουργήσει από το σχεδόν τίποτα έναν αμερικανικό εθνικισμό ικανό να σταθεί απέναντι στο ρωσικό πατριωτισμό. Και λέω εθνικισμό διότι, και θα έπρεπε να λέω ούτε καν εθνικισμό, διότι δεν υπάρχει έθνος εκεί πέρα, είναι μια απικία που ακόμα προσπαθεί να λύσει στις Ηνωμένες Πολιτείες, να λύσει τις συγκρούσεις ανάμεσα σε αυτούς που βρέθηκαν εκεί πέρα, ανάμεσα στους Ευρωπαίους απίκους, τους μαύρους δούλους, τους Ινδιάνους, τους Ισπανόφωνους, Ινδιάνους, όλους αυτούς. Τέλος πάντων, αυτό το μπάχαλο θέλει να το ενοποιήσει με ένα πανηγύρι για τα πανηγύρια, 8 Μαΐου λοιπόν, ισχυριζόμενος ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι αυτές που κέρδισαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ότι όλοι οι υπόλοιποι ήταν ασήμαντοι. Φυσικά είναι και ένα παραμύθι που προσπαθεί να ξαναγράψει την ιστορία και τα ανάλογα κάναν όλες οι αυτοκρατορίες. Ακούγοντας το αυτό, το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό είναι η Ρώμη και τα παραμύθια που έγραφε ο Βυργίλιος όταν έπεφτε η Ρώμη, όταν ήταν βέβαια η παρακμή. Οι Ρωμαίοι αρχίσαν να δραπετεύουν στο μύθο και έτσι γράφηκε η Ενιάδα, όπου ο Βυργίλιος έφτιαξε μια νέα μυθολογία ότι δήθεν οι Ρωμαίοι προέρχονται από τους αρχαίους Τρώες, από τον Ενία που ξέφυγε από την Τρία κτλ. Διότι οι παλιότεροι μύθοι με το Ρώμο και το Ρωμήλο δεν τους ήταν αρκετοί, δεν είχαν αρκετό μεγαλείο. Κάπως έτσι λοιπόν θέλει να φτιάξει ένα νέο μεγαλείο και να φτιάξει ένα νέο θέατρο, αλλά είναι ακόμα πιο γελία αυτή η επιλογή της ημέρας, 8 Μαΐου, διότι 8 Μαΐου είναι μεταξύ της 7ης Μαΐου και της 9ης. Η 9η Μαΐου είναι γνωστή. Πολλοί αρχηγοί κρατών θα παρευρεθούν στην Κόκκινη Πλατεία να γιορτάσουν τη μεγάλη νίκη του Σοβιετικού στρατού. Αρχηγοί ευρωπαϊκών κρατών που δέχτηκαν πιέσεις, όπως ο Φίκο και όπως ο Βούτσιτς, παρά τις πιέσεις θα πάνε. Πολλοί άλλοι αρχηγοί, πολύ σημαντικοί, ο Μαδούρο, φυσικά ο Σι, ο Μόντι δεν θα πάει λόγω της δυσάρεστης υπόθεσης του πολέμου μάλλον που ξεκινάει μεταξύ Ινδίας και Πακιστάν, θα δούμε τι θα γίνει. Θα πάνε όμως πολλοί αρχηγοί αφρικανικών κρατών, ανάμεσα σε αυτούς και ο Τραωρέ, θα πάνε οι ηγέτες του Κονγκό, της Δημοκρατίας του Κονγκό, Αιθιοπίας, πολλών αφρικανικών κρατών και θα έχουν και συναντήσεις με τον Πούτιν. Όλα αυτά είναι στα πλαίσια της πραγματικής αλλαγής που γίνεται, των πραγματικά σημαντικών γεγονότων. Αλλά αυτά θέλουν χωριστή αναφορά γιατί θα είναι μια πολύ σημαντική μέρα και δεν μπορώ να μιλήσω στα γρήγορα. Αλλά εκεί που θέλω να επικεντρωθώ είναι η 7η Μαΐου. Τι συνέβη στην 7η Μαΐου, εκτός από το μάλλον ξέσπασμα πολέμου, ήδη ξέρουμε ότι οι Πακιστανοί τουλάχιστον ανακοίνωσαν ότι ρίξαν κάποια ινδικά αεροπλάνα, τα οποία επιδράμαν μέσα στο Πακιστάν σύμφωνα με τους Ινδούς για να χτυπήσουν βάσεις τρομοκρατών, αλλά έγινε κάτι πολύ σημαντικό. Ο Τραμπ ισχυρίστηκε, άλλο ένα παραμύθι, ότι η Ιεμένη συνθηκολόγησε. Και φυσικά διαψεύστηκαν την ίδια μέρα από την Ιεμένη, από την Νασραλά, η οποία είπε ότι απλά συμφώνησε με τους Αμερικανούς ότι δεν θα χτυπούν έτρος εκάτρον, αλλά θα υπάρξει ένα είδος ανακοχής και
Η Ιεμένη συνεχίζει να χτυπάει κανονικά το Ισραήλ. Ανακοίνωσε ότι κάνει και αεροπορικό αποκλεισμό. Προειδοποίησε και τις αεροπορικές εταιρείες να μην πηγαίνουν στο Ισραήλ. Οι περισσότερες φοβήθηκαν και σταμάτησαν τις πτήσεις. Είναι άλλη μια τεράστια νίκη της Ιεμένης. Και αντί να παραδεχτεί ο Τραμπ ότι αναγκάστηκε να τραβήξει τα αεροπλανοφόρα του, διότι του εξαντλούνταν οι πύραυλοι, διότι δεν άντεχε τη συνεχή πίεση από τα ντρόν, διότι έχασε 2 F-18, όχι ένα όπως νομίζαμε, και οι ίδιοι Αμερικάνοι λένε ότι το ένα έπεσε μόνο του στη θάλασσα και το άλλο την ώρα που προσπαθούσε να προσγειωθεί. Μάλλον τα ρίξανε, αλλά ας αφήσουμε το πώς πέσαν, δεν έχει σημασία. Πάντοτε οι Αμερικάνοι προσπαθούν να εμφανίσουν τις ήττες τους ως τεχνικές βλάβες ή προβλήματα τεχνικά δικά τους και όχι ως νίκες του εχθρού. Δεν πειράζει. Πριν από περίπου 2-3 μήνες είχαν ρίξει ένα μόνοι τους. Είχαν πει οι ίδιοι Αμερικάνοι ότι από φίλια πυρά ρίξανε ένα δικό τους αεροπλάνο, πάρει ένα F-18. Δεν άντεξε στην πίεση λοιπόν και αναγκάζεται να φύγει. Αλλά αυτή που το παραμύθι του Τραμπ να λέει ότι συνθηκολόγησε η Ιεμένη φαίνεται ξεκάθαρα από την περήφανη απάντηση της Ιεμένης ότι εμείς συνεχίζουμε κανονικά να χτυπούμε το Ισραήλ και φαίνεται και προσθέτουν ο εκπρόσωπος της Ιεμένης και μάλιστα κύριε εμείς δεν χρειαζόμαστε καμιά διεθνή εγγύηση, δεν χρειαζόμαστε κανένα χαρτί ούτε υποσχέσεις ούτε τίποτα. Άμα ξαναρχίσουν οι Αμερικάνοι θα ξαναρχίσουμε και εμείς να τους χτυπάμε. Φαίνεται ποιος έχει το πάνω χέρι, φαίνεται ποιος αδιαφορεί για τα λόγια και κοιτάζει μόνο τις πράξεις. Η Νάσραλlah λοιπόν δηλώνει ότι δεν έχει καμία ανάγκη εγγυήσεων. Δεν την ενδιαφέρει τι λένε οι Αμερικάνοι. Και τους λέει και στα κατάμουτρα ουσιαστικά ότι είστε αναξιόπιστοι. Δεν ενδιαφερόμαστε καν να δούμε τι γράφουν τα χαρτιά σας. Και ούτε καν μας ενδιαφέρουν οι θεατρινισμοί σας. Μέσα λοιπόν ανάμεσα σε μια μεγάλη ήττα, πολύ μεγαλύτερη από του Αφγανιστάν κατά τη γνώμη και θα εξηγήσω γιατί, η 7η Μαΐου, ήττα των Ηνωμένων Πολιτειών από την Νάσραλlah, ήττα όλης της Δύσης για την ακρίβεια από την Νάσραλlah, γιατί όλοι μαζί όσοι στείλανε στην Ερυθρά Θάλασσα, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδας, ιτήθηκαν, γιατί δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, και τη μεγάλη νίκη που θα έρθει αύριο, με τα 80 χρόνια από την είσοδο του Σοβιετικού στρατού στο Βερολίνο, και λέω μεγάλη νίκη γιατί δεν είναι απλά μια επέτειος, αλλά θα έρθουν πολλοί ηγέτες και θα γίνουν πολύ σημαντικές συναντήσεις. Ήδη σήμερα συναντάει ο Σι, τον Πούτιν, και κάνουν νέες συμφωνίες. Και μεθαύριο θα συναντηθεί με πολύ σημαντικούς ηγέτες. Θα είναι εκεί και ο Τραορέ από την Μπουρκίνα Φάσο, που μόλις πριν από μια μισή εβδομάδα προσπάθησαν να τον σκοτώσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, προετοιμάζοντας αυτή τη δολοφονία, πριν κάνουν την βιολογική δολοφονία του, προετοιμάζοντας την με την ηθική δολοφονία του, με τις δηλώσεις του Μάικλ Λάγκλεϊ, του επικεφαλής της Africom, ότι μέσα στο Κογκρέσο, στο Αμερικάνικο Κογκρέσο, ότι δήθεν χρησιμοποιούν το χρυσό για ίδιον όφελος στην Μπουρκίνα Φάσο, επειδή φοβούνται το εθνικό νόμισμα που έρχεται. Θα είναι και αυτός εκεί, άρα παίρνει και αυτός τις εγγύησεις ασφαλείας. Άλλωστε ήδη ταξίδεψαν από τη Ρωσία άνθρωποι για να ενισχύσουν την ασφάλειά του, και η Ρωσία έχει κερδίσει μια τεράστια νίκη σε ολόκληρη την Αφρική. Δεν κουράζομαι να το λέω αυτό, γιατί αυτή είναι η τεράστια ήττα, δεν είναι μόνο η Ουκρανία, είναι ολόκληρη Ήπειρος. Αυτό που πέτυχε ο Λαυρόφ με τη διπλωματία του, με την βοήθεια στον αντινεοπικιοκρατικό αγώνα, αυτό που παραγνωρίζουν οι υποκριτές διαφόρων πολιτικών αποχρώσεων, ας μην επιτίθεμαι μόνο στην αριστερά, όλοι με την υποκρισία τους παραγνωρίζουν αυτή την τεράστια νίκη. Ανάμεσα λοιπόν σε δύο τεράστιες νίκες του Παγκόσμιου Νότου, της 7ης Μαΐου, τη νίκη της Νάσραλlah, και της 9ης Μαΐου που λαμβάνει η χώρα αύριο, βάζει λοιπόν ένα πανηγύρι και ο κύριος Τραμπ για να θολώσει τα νερά. Για να μας πει τι, ότι
οι 250.000 που σκοτώθηκαν, Αμερικανοί στρατιώτες που σκοτώθηκαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σε όλα τα θέατρα επιχειρήσεων, όχι μόνο στην Ευρώπη και στον Ειρηνικό, στην Ευρώπη είναι πολύ λιγότεροι, αυτοί κερδίσαν τον πόλεμο. Και έρχεται ο Βούσιτς με μια ωραία δήλωση από την Κόκκινη Πλατεία. Ο Βούσιτς, ο ηγέτης της Σερβίας, ο οποίος βρέθηκε εκεί παρά τις πιέσεις των Ευρωπαίων ηγετών που τον απειλούσαν ότι αυτό θα επηρεάσει την ευρωπαϊκή πορεία της Σερβίας και άλλα βαρύγδουπα. Ποια ευρωπαϊκή πορεία? Και λέει ότι εμείς είμαστε περήφανοι που είμαστε εδώ και οι Σέρβοι είναι περήφανοι, μπορούν να είναι, έχουν δικαίωμα μάλλον να είναι περήφανοι για όσα κάναν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, διότι δεν υποδέχτηκαν το Χίτλερ με λουλούδια. Και νοήτο. Αρκεί να δείτε τις παρελάσεις του Χίτλερ στις διάφορες πόλεις που κατέκτησε και στο Παρίσι και φυσικά σε όλη την Ευρώπη, πώς τον υποδέχτηκαν, τι ωραία σχημάτισαν Waffen SS για να επιτεθούν στη Ρωσία κτλ. Όχι. Η Σερβία τότε υποδέχτηκε με σκληρή αντίσταση και κατόπιν με σκληρό αντάρτικο με τον Τίτο, που όμοιο του δεν είχε πουθενά. Η Σερβία, αυτή που γονάτισε ουσιαστικά την Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και πιο πριν και στους Βαλκανικούς πολέμους, η Σερβία που αντιστάθηκε στεναρά και θα μπορούσε σε έναν βαθμό να πει και η Ελλάδα ότι έκανε ανάλογη αντίσταση και να είναι εκεί πέρα. Αλλά δεν είναι, βέβαια, δεν έχει τη δυνατότητα να έχει για αυτή την περηφάνεια. Ο Βούσιτς εξελίχθηκε από φιλοευρωπαίος και βρέθηκε εκεί που βρέθηκε. Η Σερβία αναγεννάται, η Ελλάδα όχι ακόμα. Θα δούμε τι θα γίνει. Αυτή είναι η γελία επέτειος του Τραμπ. Είπα πριν ότι θα πω για την Ιεμένη, γιατί τη θεωρώ τόσο μεγάλη νίκη και μεγαλύτερη ακόμα από το Αφγανιστάν. Θα πω μερικούς βασικούς λόγους. Πρώτο απ' όλα, είναι η πρώτη φορά που υποχωρούν τα αεροπλανοφόρα. Είναι μια μεγάλη στρατιωτική μεταβολή. Μιλούσαμε εδώ και καιρό, μιλάνε εδώ και χρόνια, ότι σιγά σιγά με την πρόοδο των πυράβλων, οι μεγάλες αυτές εξέδρες που κουβαλάνε πυρομαχικά, γιατί αυτό είναι ένα αεροπλανοφόρο. Ένα αεροπλανοφόρο κοστίζει 15, τουλάχιστον δις άδειο και έχει φυσικά 5-6 κόσμο πάνω και έγινε φυσικά φορτωμένα με πάρα πολλά αεροπλάνα και είναι φυσικά μια τεράστια αποθήκη πυρομαχικών πολύ μεγάλης αξίας. Κάθε πύραυλος που εκτοξεύει αντιαεροπορικός, είτε το αεροπλανοφόρο είτε τα πλοία συνοδείας, μπορεί να κάνει από 10 έως 20 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει να έχει αποθέματα. Ένα πλοίο συνοδείας μπορεί να έχει γύρω σε 100 τέτοιους πυράβλους. Κάνει τον πολλαπλασιασμό. Και 100 τέτοιοι πύραυλοι επί 10, το λιγότερο να πεις, είναι 1 δισεκατομμύριο. Ο οπλισμός. Γιατί μιλάνε για τα πλοία, αλλά δεν μιλάνε για τον οπλισμό. Και φυσικά είναι οι άνθρωποι. Που αν σκοτωθούν, κοστίζουν και αυτοί, όπως κοστίζουν και οι οικογένειές τους. Βέβαια δεν κοστίζουν τόσο πολύ όσο φαντάζονται αυτοί που βλέπουν αμερικάνικες ταινίες όπου παρουσιάζονται οι βετεράνοι να απολαμβάνουν τις καλύτερες περιποίησεις, αλλά αυτοί που βλέπουν πραγματική ιστορία και όχι οι αμερικάνικες ταινίες ξέρουν πολύ καλά την τύχη των βετεράνων, όταν είναι πολλοί και όταν είναι ακριβοί. Ας είναι. Υποχώρησε το αεροπλανοφόρο. Μεγάλη νίκη. Και ποιος την πέτυχε? Όχι η Κίνα, που φυσικά έχει πολύ καλούς πυράβλους ικανούς να βουλιάξουν αεροπλανοφόρα. Το θυμόμαστε αυτό με την στροφή που πήρε το περίφημο αμερικανικό αεροπλανοφόρο που έστειλε ο Τραμπ στην πρώτη του θητεία, δήθεν για να πάει να περιπολίσει στα στενά της Ταϊβάν, και κάτι φαίνεται του είπαν οι Κινέζοι, κάναν μια σκληρή δήλωση και αντί να πάει εκεί βρέθηκε στην Αυστραλία. Άρα γνωρίζουν καλά οι Αμερικάνοι τι όπλα έχουν οι Κινέζοι και έχουν κάνει και επιδείξεις βέβαια και τα έχουν δει. Αλλά πολύ σημαντικότερο, η εγκατάλειψη του Ισραήλ.
είχαμε κάνει μια εκπομπή πριν από κάνα 2 μήνες με το φίλο του Κώστα, συζητώντας για την Ουκρανία, για τη στάση του Τραμπ και για τη διαχείριση ήττας που κάνει ο Τραμπ. Και τότε είχα πει κάτι, όχι παριστάντως τον προφήτη, αλλά πολύ απλά επαναλαμβάνοντας αυτά που δείχνει η ίδια η ιστορία, ότι ο επόμενος που θα εγκαταλείψουν μετά την Ουκρανία θα είναι το Ισραήλ. Και δεν είναι κάτι περίεργο αυτό, ούτε είναι αιρετικό, ούτε είναι καμιά τρομερή πρόβλεψη. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν όλοι αυτοί που έχουν εγκαταλειφθεί ήδη, η Ουκρανία, η Γεωργία, Αφγανιστάν, φυσικά το Βιετνάμ, η κυβέρνηση, η δικτατορία του Νοτιού Βιετνάμ που παρίστανε την κυβέρνηση του Βιετνάμ, η Κορέα, η Ταϊβάν, και αυτή θα εγκαταλειφθεί εν καιρό. Απλά ακόμα πρέπει να κάνει διαχείριση ήττας ο Τραμπ και πρέπει να κάνει τα πανηγύρια του. Έστησε λοιπόν αυτό το πανηγύρι να πανηγυρίσει μια ανύπαρκτη νίκη στις 8 του Μάη, για να γελάμε αιωνίως με την ίηση των Αμερικάνων, με την καινοδοξία τους, με τη βλακεία τους. Γιατί περιμένεις από ένα έθνος που έχει κάνει γιορτή μέχρι και τα γενέθλια του Μικι Μάους. Ένα έθνος που ζει με οι δημοφιλέστερες ταινίες του είναι σαχλαμάρες, είναι υπερήρωες, είναι παραμύθια, είναι άνθρωποι που πετάνε και πετάνε φωτιές. Δεν ξέρω τι βλακίες βλέπουν, γιατί δεν τις βλέπω. Αλλά ζουν στα παραμύθια. Εγκαταλείπουν το Ισραήλ λοιπόν, διότι συνεχίζει κανονικά τον πόλεμο εναντίον του Ισραήλ, μέχρι να σταματήσει η πολιορκία της Γάζας, μέχρι να σταματήσει η γενοκτονία της Γάζας. Συνεχίζεται βέβαια και η γενοκτονία. Και οι παπαγάλοι δεν ενδιαφέρονται και τόσο γι' αυτό. Στρέφουν αλλού την προσοχή τους. Θέλουν να μας πούν ότι ο Τραμπ προσπαθεί να κάνει ειρήνη. Τρίχες. Ο Τραμπ προσπάθησε άλλη μια φορά να πουλήσει μούρι. Ήθελε να κλείσει μέτωπα και αντί να τα κλείσει, τα έκανε 3 χειρότερα. Δεν κατάφερε τίποτα στην Ουκρανία, όπως είχαμε προβλέψει, ακριβώς επειδή είναι αναξιόπιστος, οι Ρώσοι είναι αναγκασμένοι να τελειώσουν αυτόν τον πόλεμο με τα όπλα, μέχρι τη συνθηκολόγηση ανεφόρων της Ουκρανίας. Δεν είναι έτοιμοι ακόμα να διαχειριστούν όσες προσπάθειες και να έκανε ο Τραμπ να λανσάρει αυτόν τον πόλεμο ως λάθος αποκλειστικά και μόνο του Biden. Όλοι γνωρίζουμε ότι είναι παραμύθια, όλοι γνωρίζουμε ότι ο Τραμπ εξόπλιζε την Ουκρανία στην πρώτη του θητεία, άλλωστε περηφανεύεται και γι' αυτό, ότι εγώ σας έδωσα στίγκερ και οι άλλοι σας δίνανε κράνη ή άσχετα πράγματα, το Biden σας έδινε άσχετα πράγματα. Δεν μπόρεσε να κλείσει το μέτωπο, γιατί δεν έχει καταφέρει να το διαχειριστεί επικοινωνιακά, να ρίξει όσο και να προσπαθεί να τα ρίχνει σε άλλους. Τώρα έκανε αυτή τη συμφωνία για τα ορυκτά για τις σπάνιες γέες της Ουκρανίας και ουσιαστικά έβαλε τα φόπλακα, γιατί λέει ότι θα συνεχίσει να δίνει όπλα στην Ουκρανία, αλλά επαμοιβή. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει απλά τους πουλάει και το σκοινί για να κρεμαστούν. Και έτσι έχει κάθε λόγο η Ρωσία να συνεχίσει τον πόλεμο. Δεν υπάρχει απολύτως τίποτα, δεν βλέπω καμία προοπτική, διότι ούτε το Ζελένσκι τον συμφέρει να παραδεχτεί. Προτιμάει να χάσει παρά να παραδεχτεί και να σώσει κάποιους εκατοντάδες χιλιάδες Ουκρανούς. Και έτσι δυστυχώς το μακελιό θα συνεχίσει, αλλά το αποτέλεσμα είναι δεδομένο. Και φυσικά ήττα έναντι της Κίνας στον οικονομικό πόλεμο, ήττα στην Αφρική με την αποτυχημένη απόπειρα ενάντια στον Τραωρέ που ξεσήκωσε ολόκληρη την Αφρική και ξεσήκωσε και ολόκληρη τη διασπορά. Εκτέθηκε η αδυναμία του συνθηκολογώντας ο ίδιος, όχι η Νάζραλα. Η Νάζραλα δεν συνθηκολογεί. Πριν από λίγες μέρες είχαμε το φίλο τον Νίκο τον Πάλι να μας μιλήσει για την Νάζραλα και για τον τρόπο που σκέφτονται και τον τρόπο που πολεμάνε. Αν πιστεύει κανένας ανόητος ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι για συνθηκολόγηση ή ότι κάνουν business όπως κάνει ο Τραμπ,
είναι πολύ ανόητη. Υπήρξαν τέτοιου είδους ανόητοι. Θυμάμαι κάποιους γεωστρατηγικούς αναλυτές στην Ελλάδα, φιλοϊσραηλινούς, που μας λέγανε ότι η ηγεσία της Χαμάς κοιτάζει να σώσει το τομάρι της και γι' αυτό συνθηκολογεί με το Ισραήλ. Τρέχες και αυτή. Ο πόλεμος συνεχίζεται. Το Ισραήλ έχει υπερεπεκταθεί. Ήδη υπάρχουν μπόλικοι Ισραηλινοί, μπορεί να τους έχετε δει και στην Ελλάδα, εγώ τους έχω δει εδώ στη Ρουμανία, μετανάστες, άνθρωποι δηλαδή νέοι και σε στρατεύσιμη ηλικία που επέλεξαν να την κοπανίσουν από το Ισραήλ. Το ηθικό είναι πολύ χαμηλό, προοπτική δεν υπάρχει σε αυτή τη χώρα, οικονομική. Η Νάσραλlah έχει γίνει σύμβολο σε όλο τον παγκόσμιο νότο, έχει γίνει σύμβολο, εδώ θα παρεξηγηθώ, ας είναι με την καλή έννοια του διεθνισμού δηλαδή της διεθνούς αλληλεγγύης για την απελευθέρωση όλων των λαών. Γιατί αυτό δηλώνουν, ότι εμείς θα υπερασπιστούμε οποιονδήποτε λαό ξεσηκωθεί, όχι όποιον δεν ξεσηκωθεί, αλλά θα τον υπερασπιστούμε. Και με αυτή τη λογική υπερασπιζόμαστε και με την Παλαιστίνη. Και την Παλαιστίνη, όχι επειδή είναι ομόδοξη, άλλωστε δεν είναι, όχι επειδή είμαστε ίδιος λαός, δεν είναι, επειδή τους θεωρούμε αδέρφια, ακριβώς επειδή αντιστέκονται στην ίδια νεοαπικιακή λογική και πλέον τελείωσαν οι μέρες που θα μας έχουν στο διέρη και βασίλευε και θα μπορούν να μας χτυπάνε έναν ένα όσο είμαστε αδύναμοι και μας κρατάνε από κάτω αδύναμους. Η Νάσραλlah με τους δικές της δυνάμεις κατάφερε να αναπτύξει πυράβλους και με τη βοήθεια του Ιράν και καλά κάνουνε. Και βέβαια αφού συνθηκολογεί ο Τραμπ με την Νάσραλlah, αφού τους παρακαλά να σταματήσουν να χτυπάνε τα αεροπλανοφόρα του και τα μαζεύει και φεύγει, με τι μούτρα θα μας πουλήσει παραμύθι ότι θα τα βάλει και με το Ιράν? Να βάγισε και αυτό το σχέδιο του Ισραήλ, να φτιάξει αυτόν τον πόλεμο που τόσο ονειρεύονταν. Η ήττα είναι τεράστια και για να την ξεχάσουμε χρειαζόμαστε το πανηγύρι. Χρειαζόμαστε την 8η Μάη για να ξεχάσουμε την 7η Μάη του 2025, για να ξεχάσουμε την 9η Μάη και αυτά που θα ακολουθήσουν της 9ης Μάη, της 80ης επετείου της Μεγάλης Νίκης και της εισόδου στο Βερολίνο του Σοβιετικού στρατού. Για να τα ξεχάσουμε όλα αυτά, έπρεπε να υπάρξει ένα μεγάλο αμερικανικό πανηγύρι. Αλλά κατά τη γνώμη μου αυτό το πανηγύρι θα επιτείνει ακόμα περισσότερο την ήττα. Η καθιέρωση ενός τέτοιου πανηγυριού, και αφού ο Τραμπ αν είναι ακόμα στην εξουσία του χρόνου, και λέω αν γιατί προφανώς δεν πήγε η θητεία του, αλλά είναι τόσο τρομερά και ανόητα αυτά που κάνει, που δεν ξέρω αν θα υπάρχει κάτι να κυβερνήσει μέχρι τότε ή αν κάποιοι θα τον κατεβάσουν χωρίς να το εγκρίνω αυτό βέβαια, με βίαιο τρόπο ή κάτι άλλο θα συμβεί δραματικό. Διότι, όπως λέει και ο Σκοτ Ρίτερ, παρακολούσα μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση του Σκοτ Ρίτερ με τον Μαράντι στο Dialogue Works, σε ένα πολύ ωραίο blog, μια πολύ ωραία εκπομπή στο ίντερνετ. Η ερασιτεχνική δημοσιογραφία ως γνωστόν είναι πολύ ισχυρότερη από τα συστημικά μέσα και πολύ αντικειμενικότερη, αποδείχτηκε. Οι ερασιτέχνες κάνουν καλύτερη δουλειά από δίθεν επαγγελματίες, δηλαδή από πουλημένους. Και εκεί έλεγε ο Σκοτ Ρίτερ ότι το μέγεθος της ήττας είναι τόσο μεγάλο που κανονικά θα έπρεπε να τον δικάσουν για προδοσία. Ο δε Σκοτ Ρίτερ τον υποστήριξε αρχικά τον Τραμπ και έλεγε το μόνο που του καταλογίζει είναι ότι για την ώρα απέφυγε να κάνει έναν πυρηνικό πόλεμο. Γιατί σύμφωνα με τον Σκοτ Ρίτερ η Καμάλα Χάρις θα το είχε ήδη κάνει με την αλαζονία της και με την αδυναμία της να καταλάβει το στοιχείο. Τουλάχιστον ο Τραμπ κατάλαβε ότι πρέπει να συνθηκολογήσει με τη Ρωσία και ότι χάνει αυτό το πόλεμο. Ναι, αλλά δεν είναι αρκετό να ξέρεις ότι χάνεις. Πρέπει να έχεις και την γενναιότητα να το παραδεχτείς, να αποχωρήσεις και να μην δραπετεύεις σε παραμύθια. Μιλώντας για παραμύθια, είναι ενδιαφέρον πώς εξαφανίζονται οι ήττες στην αμερικανική ιστορία. Την ήττα στην Κορέα, το ότι δηλαδή τους πήρε παραμάζωμα ο κινέζικος στρατός χωρίς αεροπορική κάλυψη και χωρίς ναυτικό, την έχουν ξεχάσει. Γι' αυτό λέγεται και ο ξεχασμένος πόλεμος. Την αναγκαστήκαν να θυμούνται κάπως στο Βιετνάμ. Γιατί μέχρι τότε υπήρχαν στρατιωτικοί ανταποκριτές
που εξέθεταν και τα εγκλήματά τους, τα εγκλήματα στην Κορέα, η χρήση χημικών και βιολογικών όπλων εναντίον των Κινέζων και των Βορειοκορεατών, οι βομβαρδισμοί σε αμάχους, όλα αυτά που κάνανε οι Αμερικάνοι στη Βόρεια Κορέα κρύφτηκαν. Γιατί δεν υπήρχαν τότε τα μέσα και τα ανεξάρτητα μέσα. Στο Βιετνάμ όμως υπήρξαν κάποιες εικόνες που διέρευσαν και ακόμα και σήμερα έχω δει πάρα πολλά ντοκιμαντέρ για το Βιετνάμ, μου αρέσει και βλέπω και διαβάζω και τα σχόλια που γράφουν Αμερικανοί από κάτω. Ο μύθος που κυριαρχεί στην Αμερική είναι ότι τον πόλεμο τον κερδίσαν οι στρατιωτικοί και τον προδώσαν οι πολιτικοί. Θεωρούν δηλαδή ότι ένας πόλεμος μπορεί να είναι το περίφημο body count, μετρούν τα πτώματα. Έτσι κατήντησε ο πόλεμος του Βιετνάμ. Ισχυρίζονταν ότι κερδίζουν, ακριβώς επειδή σκοτώσαν περισσότερους Βιετναμέζους. Χωρίς να μας λένε τι είναι βέβαια, άμαχοι ήτανε. Αλλά ο πόλεμος δεν κερδίζεται σκοτώντας, ο πόλεμος κερδίζεται όταν επιβάλλεις τη θέλησή σου στον αντίπαλο. Ποιοι επιβάλλαν τη θέλησή τους στον αντίπαλο την 7η Μάη του 2025? Οι Ναζραλά. Επέβαλαν τη θέλησή τους στις Ηνωμένες Πολιτείες και το μόνο που μένει στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι το Καραγκιόζλικη. Και η Ναζραλά λέει ξεκάθαρα δεν χρειαζόμαστε καμία εγγύηση. Έτσι και ξαναρχίσουν, θα αρχίσουμε και εμείς να τους ξαναχτυπάμε. Ποιοι επέβαλαν τη θέλησή τους? Την επέβαλε ο στρατός του Βόρειου Βιετνάμ, απελευθερώνοντας τη Σαϊγκόν και είναι γνωστό τι επακολούθησε. Όλο αυτό το παραμύθι που έχουν ανάγκη θα το επιστρατεύουν και τώρα. Και προσέξτε, έχασε ο Τραμπ που παρουσιάζεται τον εαυτό του, πουλάει τον εαυτό του λέγοντας ότι εγώ δεν έχασα ποτέ και χάνουν οι άλλοι. Στην πραγματικότητα χάνει τώρα την Ουκρανία, χάνει από την Ναζραλά, στην οποία συμμετείχε και αυτός τη χτυπούσε. Έχασε στο Αφγανιστάν γιατί αυτός πήρε την απόφαση να αποχωρήσει. Μετά περιορίστηκε να κριτικάρει τον τρόπο με τον οποίο έγινε, το γελίο τρόπο με τον οποίο κατέρευσε το μέτωπο επί Biden, αλλά οι σπόροι της κατάρρευσης ήταν ήδη εκεί. Δεν ήταν δυνατόν να κρατήσει η δοσύλλογη κυβέρνηση του Αφγανιστάν τον στρατό των Ταλιμπάν που προέλαβε. Πετάξαν τα όπλα και εξαφανίστηκαν. Όπως κάθε δοσύλλογος που θέλει να σώσει το τομάρι του. Αυτή λοιπόν είναι η 8η Μάη του 2025. Η πιο γελία γιορτή που δημιουργήθηκε ποτέ στην ιστορία των παγκοσμίων εορτολογίων.